Zacharias Papagoglio. Έλληνας λογοτέχνης, ποιητής, διηγηματογράφος, δημοσιογράφος, κριτικός τέχνης και ακαδημιακός υποστηρικτής της δημοτικής γλώσσας στο γλωσσικό ζήτημα. Γεννήθηκε το 1887 στο Καρπενήσι. Το 1890 εγκαταστάθηκαν οικογενειακώς στην Αθήνα. Γράφηκε στην ιατρική σχολή Αθηνών, την οποία εγκατέλειψε όταν λιποθύμησε στο πρώτο μάθημα ανατομίας. Σπούδασε ζωγραφική. Συνεργάστηκε σε εφημερίδες Ακρόπολης, εφημερίστα συζητήσεων Σκριπ. Στη συνέχεια πήγε στο Παρίσι έως ανταποκριτής της εφημερίδας Εμπρός, στην οποία δημοσίευσε τα Παρισίνα γράμματα. Επιστρέφοντας στην Αθήνα, συνέχισε τη δημοσίευση άρθρων, διηγημάτων, ποιήματων, ταξιδιωτικών εντυπώσεων, όχι μόνο σε εφημερίδες αλλά και εγκυρότερα περιοδικά της εποχής. Υπηρέτησε στην κρατική διοίκηση ως νομάρχης της Ζάκυνθος, της Κυκλάδης και στην Καλαμά. Θυμήθηκε με το Εθνικό Ορίσιο Γραμμάτων και Τεχνών. Διατέλεσε ακόμη καθηγητής στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών. Την ίδια χρονιά έγραψε «Τα ψηλά βουνά που μένουν ως σήμερα μοναδικά στη φτωχή σχολική λογοτεχνία μας». Πέθανε στην Αθήνα το 1940. Ποίηση, πολεμικά τραγούδια. Χελιδόνια. Πεζή ρυθμή. Θεία Δώρα. Πεζογραφία, παρισινά γράμματα. Τα ψηλά βουνά. Νεοελληνικά αναγνώσματα. Βυζαντινός όρθρος. Η θυσία. Σχεδιάσματα. Ταξίδια. Κριτικά. Όδων και ρομαντική δυναστεία. Άγιον Όρος. Παρισινά διηγήματα.